Πριν καλά-καλά κλείσουν τα 13 τους χρόνια, οι σημερινοί μαθητές στη χώρα μας έχουν την πρώτη τους επαφή με το τσιγάρο και το αλκοόλ. Δύο κακές συνήθειες που παγιώνονται στην εφηβεία. Τώρα όλο τα παιδιά, όλο και πιο μικρά είναι, τόσο πιο πολύ καπνίζουν. Βλέπεις το φίλο, το κάνεις κι εσύ. Βλέπεις το φίλο, το κάνεις κι εσύ. Δεν είναι από αντίδραση, γιατί και εγώ δεν το ξεκίνησα από αντίδραση. Καπνίζω, ναι. Από πόσο χρονών? Από 16-17. Η χρήση του καπνού και η κατανάλωση αλκοόλ ξεκινούν περίπου στα 13 με 14 χρόνια και αυξάνονται αλματοδός γύρω στα 17 με 18. Σε ό,τι αφορά το φύλο, οι εξαρτήσεις φαίνεται να είναι κυρίως γένους αρσενικού, καθώς τα αγόρια είναι πιο επιρρεπή στο κάπνισμα αλλά και στην κατανάλωση αλκοολούχων ποτών. Εγώ, ας πούμε, καπνίζω τώρα από πέρυσι ένα χρόνο, από τα 15 μου. Πίνουμε με την παρέα μας, πάντα με μέτρο. Μας αρέσει γενικώς, αλλά πάντα προσέχουμε να μην ξεφεύγουμε τα όρια. Δεν είναι λίγο νωρίς όμως? Φυσικά και είναι νωρίς, αλλά ξέρετε ότι όλοι στην ηλικία μας θέλουμε να τα κάνουμε πιο νωρίς. Όλα να τα δοκιμάσετε? Ναι, μα όλα. Οι φίλες σου καπνίζουν? Όχι. Πίνουν? Όχι. Βασικά λίγο, όχι πολύ. Νομίζω ότι τα κορίτσια προτιμάνε το ποτό από το τσιγάρο. Ναι. Πρόκειται για στοιχεία που προκύπτουν από πανελλήνια έρευνα που γίνεται στο σχολικό πληθυσμό για τη χρήση εξαρτησιογόνων ουσιών και η οποία εκπονήθηκε από το Ερευνητικό Πανεπιστημιακό Ινστιτούτο Ψυχικής Υγείας. Μάλιστα, δεδομένου ότι η έρευνα αυτή γίνεται τα τελευταία 25 χρόνια, οι ειδικοί πλέον έχουν στη διάθεσή τους μια σημαντική εικόνα για τη διαχρονική εξέλιξη του καπνίσματος και την κατανάλωση αλκοόλ στους μαθητές της χώρας. Έχω δει και 12χρονα και 13χρονα και καπνίζουν και μου ζητάνε και τσιγάρα. Από τα 15 σου καπνίζεις, δηλαδή περίπου 15 χρόνια. Σκέφτεσαι να το κόψεις κάποια στιγμή? Αυτό προσπαθώ να κάνω, αλλά δύσκολο. Δεν είναι καλό, αλλά τι να κάνουμε. Έτσι είναι η ζωή, το δοκιμάζουν από νωρίς. Από το 1984 που ξεκίνησε να διενεργείται η έρευνα, καταγράφεται σημαντική διαφοροποίηση στη συγκεκριμένη εξαρτησιογόνα συμπεριφορά. Η μεγάλη αύξηση των καπνιστών μεταξύ του 1984 και 1998 ακολουθήθηκε από προοδευτική καθοδική πορεία από το 2003 μέχρι το 2011. Ωστόσο, αυτό που παραμένει αμετάβλητο είναι η κρίσιμη ηλικία για την επαφή και τη δοκιμή των μαθητών με το τσιγάρο. Δηλαδή τα 13 με 14 χρόνια που είναι τα πρώτα χρόνια του γυμνασίου. Ο πατέρας μου ήταν ανάπηρος πολέμου και είχαμε τσιγάρα στο χωριό, ας πούμε. Και τα δοκίμασα όλα τα τσιγάρα. Αλλά πόσο χρονών? Στο δημοτικό 11 χρονών εκεί, αλλά μετά την πάροδο που έφυγα από το χωριό, πήγα στην πολιτεία Αθήνα, Ηράκλειο, εργάστηκα. Στο μέλλον το έκοψα. Και δόξα τω Θεώ, τώρα το έχω κόψει 30-40 χρόνια. Η κατανάλωση του αλκοόλ και η μέθη αυξάνονται πολύ με την ηλικία. Πάνω από δύο φορές την εβδομάδα πίνει σχεδόν ένα στους 5 εφήβους ηλικίας 17 με 18 ετών και ένα στους 4 ηλικίας 19 ετών. Μάλιστα, έχει μεθύσει πάνω από δύο φορές ένα στους 4 μαθητές 17 με 18 ετών και ένα στους 3 ηλικίας 19 ετών. Φυσικά και δεν είναι ώρα να ασχολείσαι από τόσο μικρή ηλικία. Οι φίλοι σου πίνουν, καπνίζουν? Κανείς. Εγώ δεν έχω δοκιμάσει τίποτα από αυτά. Ούτε τσίγαρο ούτε ποτό. Και είσαι? Πόσο χρονών? 18. Οι φίλες σου πίνουν, καπνίζουν? Όχι, καμία. Και τα ναρκωτικά όμως έχουν εγκατασταθεί στη ζωή των εφήβων. Διαχρονικά η χρήση τους έχει τριπλασιαστεί. Από 6% που ήταν η χρήση ναρκωτικών στους μαθητές ηλικίας 15 με 19 ετών το 84, ανήλθε σε 15,3% το 2011. Μάλιστα, αυξάνεται περισσότερο από τη δοκιμή η συστηματικότερη χρήση, όπου χρήση θεωρείται η επαφή με την ναρκωτική ουσία περισσότερες από 3 φορές. Όλα το δοκιμάζουν, όχι μόνο το τσιγάρο και ποτό, δυστυχώς. Ένα στους 7 μαθητές λυκείου έχει κάνει χρήση έστω και μία φορά κάποιες παράνομες ουσίες, κυρίως κάναβης. Η πλειονότητά τους έχει επαναλάβει τη χρήση. Τα αγόρια δοκιμάζουν και κάνουν χρήση κάναβης ή άλλης ναρκωτικής ουσίας περισσότερο από τα κορίτσια.